Δήμος Κοροπείου, μπροστά στο Λύκειο Κητσίου. Εδώ είναι η είσοδος του σχολείου και εδώ το γνωστό μπουρδέλο η Ελλάδα, σίδερα χωρίς προφυλακτικά. Το πρωί εδώ πέρα σταματάνε οι γονείς και αφήνουν τα παιδάκια να κατέβουν και τα παιδάκια κατεβαίνουν δίπλα σε αυτό το σίδερο, το οποίο είναι ίσα με το μάτι τους. Και μετά πρέπει τα παιδάκια να περάσουν απέναντι αυτή τη λεωφόρος, περνάει λεωφορείο, βλέπετε. Διάβαση δεν υπάρχει. Δήμαρχη Κοροπείου, έλα μια βόλτα από εδώ. Σου είπα να έρθεις για καφέ. Δεν ήρθες. Κάθε μέρα θα κάνω βίντεο για το Κοροπή. Πάμε για καφέ. Πάμε για σχολείο υπερπολιτελές, ολοκένουργιο, αλλά εδώ δεν τους έφτασε η λάσπη και δεν ρίξανε. Και εδώ δεν τους έφτασε η λάσπη. Μια μυστριά ήθελε, δεν έφτασε. Εδώ ένα ντενεκέ λάσπη ήθελε, αλλά τι να κάνουμε, ρε παιδιά, δεν φτάνουν τα λεφτά. Είμαστε φτωχή χώρα. Δεν έφτασε, δεν το βάλανε. Φωτοβολταϊκά όμως έχει το σχολείο. Και κλιματισμούς και διαδραστικούς πίνακες και κομπιούτερ. Για 2 ντενεκέδες λάσπη δεν την προλάβανε να τα κλείσουν όλα. Α, και εδώ είναι και η εταιρεία που το κατασκεύασε. Περήφανη για το έργο τους, βάλανε και πινακίδα. ΑΤΕΣΕΑ, τεχνική εταιρεία. Εξαιρετικό. Μόνο που λείπει λίγο τσιμέντο.